μέσα σε μια οθόνη, κλεισμένη η ζωή. Σχεδόν εξαφανίστηκε η ανθρώπινη επαφή, η απλότητα, η ανέμελια που έζησα παιδί, τώρα αντικαταστάθηκε από υπολογιστή. Άνθρωποι πολύ ασχολοί στην κοσμική βουή έχασαν την ταυτότητα και κάθε λογική. Αν με ρωτάς γιατί θα βρίσκομαι πάντοτε εκεί, είναι επειδή κατάλαβα πως είναι στη ζωή να μην υπάρχει κάποιος και για εσένα ναι εκεί. Για εσένα εκεί. Τρέχω όλη μέρα και δεν μου μένει χρόνος. Είναι η δικαιολογία τους και αυξάνεται ο πόνος. Χρόνος υπάρχει άφθονος, όμως χωρίς ποιότητα. Απλά για εκείνους φίλε μου δεν είσαι προτεραιότητα. Ο κόσμος έτσι ήτανε κι έτσι θα παραμείνει. Αν ψάχνεις λίγη ανθρωπιά, ψάξε σε εκείνον που πονά και μόνος έχει μείνει. Αν με ρωτάς γιατί θα βρίσκομαι πάντοτε εκεί, είναι επειδή κατάλαβα πως είναι στη ζωή να μην υπάρχει κάποιος και για εσένα ναι εκεί. Για εσένα εκεί. Και είναι μια κατάσταση ψυχρή κι οδυνηρή να μην είναι κανείς και για εσένα εκεί. Κανείς εκεί. Για εσένα εκεί.